τότε θα έρθουν γνωστικοί. Λόγαδες και γραμματικοί για να σε πείσουν. Έχε το νου σου στο παιδί. Σε πουλήσω. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Είναι Τρίτη, 24 Ιανουαρίου. Είμαστε λίγα λεπτά μετά τις 10. Καλώς ήρθατε επί του πιεστηρίου με τον Μάκη Κουρή. Μάκη, καλησπέρα. Καλησπέρα, συγγνώμη, καλή σας πέρα. Για να δούμε μια επικαιρότητα η οποία. Και εδώ φάγαμε και τον Γενάρη, έτσι. Ναι, τον φάγαμε τον Γενάρη. Δεν προλάβαμε να μπούμε στο 2017. Και είναι και δύσκολος Γενάρης. Δεν ήταν. Έχετε φουντώνει πάλι τα χιόνια. Πετρελαίας. Ναι. Φορτώνει στα έξω, όντως πήγε. Μα σακάτεψε. Αυτό είναι από τα δύσκολα, γιατί επιβαρύνει αρκετά νοικοκυριά που, όπως θα δούμε και στη συνέχεια, ήδη έχουν μεγάλα προβλήματα. Είναι παραγωγική κατάσταση, ναι. Νοικοκυριά. Πρώτα θέματα και σήμερα. Υπάρχει ένα καλό νέο. Έχουμε μια απόφαση του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου. Νομίζω ότι είναι αποκλειστικότητα. Η Ευρωπαϊκή, λέει η απόφαση, η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα δεν υποχρεώται να αποζημιώσει τις τράπεζες για το PSI του 2012. Και λέει το εξής. Αυτή η απόφαση που έλαβε σήμερα, που λήθηκε σήμερα, 24 Ιανουαρίου, το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο, μετά από προσφυγή μιας εταιρείας ή μιας τράπεζας που κατήχαν ελληνικά χρεόγραφα, και αφότερα είναι στη Γαλλία, και συσσαγωγικά λέει το εξής. Η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα δεν βαρύνεται με καμιά αθέμητη πράξη στο πλαίσιο της εφαρμογής του προγράμματος της ανταλλαγής των ελληνικών χειρογράφων. Και προσθέτει, το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο, το οποίο επί της ουσίας σήμερα αποφάνθηκε πως όσοι κατά το παρελθόν αγόραζαν ελληνικά χειρόγραφα δεν δικαιούνται να ζητούν αποζημιώσεις, διότι εισαγωγικά ως επιμελείς και ενημερωμένοι επιχειρηματίες όφυλαν να γνωρίζουν ότι πρέπει να σε επενδύσει ψηλού κινδύνου. Μάλιστα. Και επομένως δεν δικαιούνται και δεν ξέρω εκεί πρέπει, τι ουρά πρέπει να έχει αυτό το πράγμα. Αν ο κ. Βενιζέλος που έδωσε αποζημιώσεις, τότε θα πρέπει. Δημιουργείται ένα καινούργιο μέρος. Και λέει επίσης οι δύο εταιρείες ζήτησαν το Γενικό Δικαστήριο της Ευρωπαϊκής Ένωσης να υποχρεώσει την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα να αποκαταστήσει την ύψος 11 εκατομμύρια ευρώ ζημία που ισχυρίζονται ότι τις προκάλεσαν τότε τα μέτρα της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας. Νομίζω είναι μια απόφαση που θα προκαλέσει και αντιδράσεις και θετικά νομίζω για τη χώρα μας. Από εκεί και πέρα έχουμε μια δήλωση του κυβερνητικού εκπροσώπου του κ. Τζανακόπουλου στην ενημέρωση που είχαμε σήμερα που επισημαίνει ότι βέβαια. Είναι η αξιολόγηση, το ταχύτατο κλείσιμο της αξιολόγησης πρέπει είναι ο στόχος μας, χωρίς νομοθέτηση νέων μέτρων. Και την ένταξη χώρας μας στην ποσοτική χαλάρωση εντός του τρέχοντος τριμήνου. Αυτή η επισήμανση της Σπύρωτης χωρίς νομοθέτηση νέων μέτρων φαίνεται απάντηση σε πιέσεις που υπάρχουν και νομίζω απαιτήσεις να περάσει τη Βουλή η νέα συμφωνία. Το ερώτημα είναι ότι μπορεί να περιλαμβάνονται νέα μέτρα χωρίς να περάσει από τη Βουλή. Μήπως περιγραφή λένε μια διέξοδος που έχει δοθεί. Διέξω να αναφερθεί στη συμφωνία, περιγράφοντας πώς θα γίνει η περικοπή, αν λειτουργήσει από ποιες κατηγορίες ο κόφτης. Ναι. Αλλά αυτό όμως για να επισημαίνεται και το λέει ο κυβερνητικός εκπρόσωπος ξαφνικά, διότι όπως είπαμε αυτό το βράδυ, υπάρχει πληροφορία ότι ζητάνε να παίξω με 180 για να μπει στον χώρο και η Νέα Δημοκρατία. Ναι. Να ψηφιστεί η συμφωνία. Προφανώς γίνεται κάποιο παιχνίδι στο παρασκήνιο για το πώς θα περάσει. Δεν ξέρω, θα μας το πείτε σε λίγο, κύριε Γιακουμάτο. Να δούμε και τα υπόλοιπα. Ο κύριος Γιακουμάτος, ο κεφαλονίτης. Ναι. Είναι δυναμικός πάντα ο κύριος Γιακουμάτος από τη Νέα Δημοκρατία και πρώην υφυπουργός. Δεν νομίζω ότι χρειάζεται και περισσότερες συστάσεις. Δίπλα μου όμως είναι ο κύριος Θανάσης Μιχελής, βουλευτής φθιότητας του ΣΥΡΙΖΑ. Καλησπέρα σας, κύριε Μιχελή. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Ο κύριος Γιακουμάτος τον παρουσιάσαμε. Μετά είναι ο κύριος Κώστας Πανταζής, γραμματέας στο τομέα εργασίας της Δημοκρατικής Συμπαράταξης. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Και ο κύριος Διονύσης Πάτρας, στέλεχος της Ένωσης Κεντρών. Καλησπέρα σας και σε εσάς, κύριε Πάτρα. Και σε εσάς, κύριε Σκυλοθέτας. Επίσης υπάρχει μια παρέμβαση, μια ομιλία που είχε σήμερα ο Πρόεδρος Δημοκρατίας στο Ελληνογαλλικό Ινστιτούτο, που επισημαίνει για άλλη μια φορά ότι θα πρέπει, είναι ανάγκη η εφαρμόζομενη σήμερα πολύ αδιέξοδη συγκεκριμένη πολιτική τότητα να αλλάξει. Είναι αυτό που ζητάει όλες οι χώρες, αλλά μέχρι τώρα δεν ακούει ο κ. Σόιμπλε, η κ. Μέρκελ και γενικά η Γερμανία. Υπάρχουν και τα άσχημα νέα, αυτά που διαπιστώνονται από την έρευνα που έκανε η ΕΣΕΔΕ.
από την εταιρεία Mark, όπου το 1 στα 3 νοικοκυριά δηλώνουν ότι διαβίουν με αιτήσιο οικογενειακό σύνδεμα γύρω στα 10.000 ευρώ. Και αυτό το ποσοστό, το 37,1% έχει μετρηθεί. Και ότι επίσης παραμένει υψηλό το ποσοστό των οικοκυριών που δηλώνει ότι ως κύρια πηγή εισοδήματος τη σύνταξη στο μέλλον, που αγγίζει στο 50%. Επίσης το 32,6% των οικοκυριών, δηλαδή 1.100.000 οικοκυριά, έχουν στην οικογένεια ένα τουλάχιστον άτομα σε ανεργία. Το ποσοστό της μακροχρόνιας ανεργίας ανέχεται στο 73,3%. Επίσης, η οικονομική επισφάλεια δεν διατρέχει μόνο άνεργους, αλλά και εργαζόμενους. Περισσότερο από 1 στα 5 νοικοκυριά, 22,4%, έχουν έναν άνεργο. Επίσης, τα δάνεια των νοικοκυριών έχουν φτάσει στα 94,8 δισεκατομμύρια ευρώ. Από τα οποία τα 67,2 αφορούν στεγαστικά δάνεια και το 27,6 καταναλωτικά. Τα μη εξυπηρετούμενα ανοίγματα νοικοκυριών να ανέρχονται στο 45,7. Είναι μια κατάσταση η οποία είναι τραγική. Επίσης, πέραν των 400.000 που έχουν φύγει πλέον στο εξωτερικό, στις νεότερες ηλικίες ζητάνε 2 στους 3 νέα παιδιά ευκαιρίες να βρουν δουλειά, να φύγουν στο εξωτερικό. Αυτά. Και επίσης είναι η ταρασοταραχή, η αναταραχή μεγάλη που υπάρχει στον χώρο της δικαιοσύνης, με αυτό που είχαμε πει και τη Δευτέρα το βράδυ, ότι ο Άριος Πάγος έχει θέσει θέμα, την Πέμπτη θα συζητηθεί, στην Ολομέλεια για παράταση της θητείας, δηλαδή τα 3 χρόνια από 67 που είναι, είναι στα 70. Και εκεί υπάρχει μια αναστάτωση μεγάλη, υπάρχουν όλοι οι δικαστικοί φορείς που είναι αντίθετη, η δικηγορική, επίσης το Συμβούλιο της Επικρατείας, αλλά νομίζω ότι και η κυβέρνηση διαφωνεί και ο Υπουργός Δικαιοσύνης. Η κυρία Θάνου σε δηλώσή της τονίζει ότι είναι μια επιχείρηση προσωποποίησης της ίδιας. Μάλιστα. Ανησυχία υπάρχει στη Νέα Δημοκρατία για άλλο λόγο όμως, από τις προσχωρήσεις που γίνονται. Σήμερα ανακοινώθηκε η προσχώρηση του κυρίου Ιάσονα Φωτήλα. Παλιότερα ήταν στο ποτάμι, είχε διαγραφεί. Σήμερα ανακοινώθηκε και έρχεται μετά από την προσχώρηση του κυρίου Σκυλακάκη την περασμένη εβδομάδα. Έχει και δημιουργεί και διάφορες ανησυχίες στελεχών, είτε για προσωπικούς λόγους, είτε και για πολιτικούς. Αυτές οι προσχωρήσεις φέρνουν ψήφους, κύριε Γιακουμάτα. Κύριε Κουρή, ό,τι είναι προσθετικό. Όταν προσθέτεις δεν είναι αρνητικό. Όταν αφαιρείς είναι κακό. Προσθέτει ο κύριος Σκυλακάκης. Ό,τι προσθέτει ο καθένας. Προσθετικό δεν είναι. Μήπως διώχνει ο καθένας. Μήπως διώχνει παράλληλα. Η πολιτική δεν είναι αριθμητική, ξέρετε. Μερικές φορές στην πολιτική ένα και ένα δεν κάνει δύο. Μπορεί να είναι μείον ένα. Η Νέα Δημοκρατία είναι ένα πλουραλιστικό δημοκρατικό κόμμα. Που χωράει τα πάντα. Χωράει βέβαια. Δυσάρεστη μένει του ΣΥΡΙΖΑ, πρώην ΠΑΣΟΚ. Είναι ανοιχτές πόρτες. Μήπως είσαι στο DNA της αυτής της ιστορίας. Μήπως είσαι στο DNA της Νέας Δημοκρατίας αυτής της ιστορίας. Το. Αυτές τις ιστορίες μήπως είναι στο DNA της Νέας Δημοκρατίας. Όχι, όχι. Γιατί και άλλα κόμματα. Γιατί δηλαδή, το DNA του ΣΥΡΙΖΑ που πήρε όλους τους πρώην Πασόκες τι είναι. Γιατί έχετε το πατραγωνικό αμάρτημα. Έχετε το πατραγωνικό αμάρτημα. Την αποστασία. Και δεν είπαμε για αμάρτημα σε DNA. Δεν έχετε το πατραγωνικό αμάρτημα. Όχι, όχι. Είναι το 65. Η πολιτική είναι ενεργό φαινόμενο. Αλλά σου λέει αν κατηγορήσει τη Νέα Δημοκρατία για προπατορικό. Τότε ο ΣΥΡΙΖΑ έχει θάψει τα πάντα. Δεν άφησε πάσο κανένα. Δηλαδή, επομένως δεν έχετε στελέχη. Δεν έχετε στελέχη, επομένως. Κάποιοι μείναμε και τα πούμε. Όχι, ναι. Μην μας αδίκετε. Δεν τα είδα. 1% είναι πάσο ακόμα. Πάσο όλοι, τα στελέχη όλα. Επομένως έχετε ανάγκη στελεχών. Έχετε ανάγκη στελεχών, δηλαδή. Ορίστε. Έχετε ανάγκη στελεχών. Γιατί το λες αυτό. Γιατί. Με στελέχη ο κύριος Σκυλακάκης. Γιατί είναι αρνητικό να προσθεθεί ο Σκυλακάκης. Να μπει ευχαρίστω, αλλά όχι όμω. Αρνητικό είναι. Προσθέτει στην Ελλάδα. Ο άνθρωπο πολίτη. Εσά δεν ξέρουμε αν είναι. Εμένα γιατί είναι ένα πρόβλημα. Εγώ θέλω να αυξηθεί η Νέα Δημοκρατία. Εγώ θέλω να. Θα ρωτήσω και τα άλλα κόμματα. Να πάρει αυτοδυναμία. Θεωρείτε ανησυχητικό για εσά ότι πήγε ο κύριο Σκυλακάκης στη Νέα Δημοκρατία. Καθόλου. Κάθε άλλο μάλιστα. Εσεί κύριε Πανταζή. Νομίζω ότι ο κύριο Σκυλακάκης εκεί ανήκε πάντα, αλλά εν πάση περιπτώσει στην άλλη κουβέντα. Σωστά. Λογικό είναι. Δεν πρέπει να συμφωνούμε όλοι. Σωστά. Ναι, αλλά από την άλλη μεριά όμως, κύριε Αρμόδη, ορίεστε, όταν πάει κανείς από το ΣΥΡΙΖΑ, από το ΠΑΣΟΚ στο ΣΥΡΙΖΑ, αμέσως όλο το παλιό ΠΑΣΟΚ που έφερε τη χώρα εδώ, ένα όρο του έλεγε. Για πες ένα παράδειγμα. Τον κύριο ακόμα, κύριο Κουρουπλή. Ναι.
Γιατί ό,τι δηλαδή είναι κακό να πάνε. Γιατί είναι καλό για εσάς και δεν είναι κακό, δεν κακό για τους άλλους. Δεν το έχω πει εγώ. Λέω ότι. Εγώ είπα άλλο, δεν είπα κακό. Είπα ότι πολλά στελέχη του Πασόκ πήγαν στο ΣΥΡΙΖΑ. Δεν φταίει το DNA του ΣΥΡΙΖΑ, αυτό είπα εγώ. Μα δεν είχατε συνεργαστεί με τον Πασόκ. Το 2011 δεν συνεργαστήκατε με τον καλό Πασόκ. Το κακό Πασόκ πήγε στο ΣΥΡΙΖΑ. Δεν συνεργαστήκαμε με τον Πασόκ. Συνεργαστήκαμε για την Ελλάδα. Με ένα κόμμα. Γιατί το ίδιο επιχείρημα έχει ο ΣΥΡΙΖΑ. Για την Ελλάδα συνεργαστήκαμε με τον ΣΥΡΙΖΑ. Δεν αντιλέγω. Και με του Ανέλ το ίδιο. Ο καθένα κάνει αυτό που νομίζει στην πολιτική. Σωστό. Και με του Ανέλ το ίδιο. Ο ΣΥΡΙΖΑ. Από εκεί πέρα, εγώ δεν κρίνω θετικά ή αρνητικά. Εγώ λέω ότι σε ένα κόμμα όποιο μπαίνει προσθέτει. Δεν αφαιρεί. Ναι, αλλά εδώ ύμνου, δηλώσει, φωτογραφίε και το τάξη με δύο σιλακάκια. Αν οι πολίτε που έρχονται σε εσά. Δεν κάνετε τη σειρά. Πάντα αγαπιόντουσαν. Κοιτάξτε, κύριε Κουρή, ξέρεις τι λέμε στην ιατρική. Μια ζωή αγαπιόντουσαν. Η νεκροψία θα δείξει. Η κάλπη θα δείξει. Άρα όλα τα άλλα, ό,τι λες, λέω κι εγώ, είναι εκ του περισσού. Θα δείξει η νεκροψία. Λοιπόν, τι γίνεται με αυτές με τη δημοσκόπηση καταρχήν, με την έρευνα βέβαια, όχι δημοσκόπηση. Τα κοινωνικά στοιχεία που είπατε. Διάβασα την έρευνα. Πιστεύω ότι προσεγγίζει την πραγματικότητα σε αντίθεση με τις δημοσκοπήσεις που εκεί δηλώνεται πρόθεση, ενώ εδώ δεν δηλώνεται πρόθεση, ο φτωχός δηλώνει την πραγματικότητά του. Είναι η κατάρρευση που υπέστη η ελληνική κοινωνία και κυρίως η μεσαία τάξη από τα 7 χρόνια μνημονιακής πολιτικής, που ήρθε ως αποτέλεσμα της διαχείρισης της εποχής της ευμάρειας, του πλούτου που ήρθε εδώ, της κατάρρευσης της παραγωγής στη χώρα, για να φτάσουμε σήμερα να μην έχουμε δυνάμεις παραγωγής ώστε να εργαστούν οι νέοι μας, να έχουμε τους νέους, ένα εξαιρετικό κομμάτι νέων, λίγοι μεν, αλλά εξαιρετικά ποιοτικό, που φεύγει προς τα έξω για να βρει δουλειά. Κάνω μια παρένθεση να θυμίσω εδώ ότι στη συντριπτική μας πλειοψηφία κατηγορούμε το εκπαιδευτικό μας σύστημα. Θα πρέπει να είμαστε λίγο επιφυλακτικοί. Αυτό το υποκατηγορία εκπαιδευτικό σύστημα βγάζει τέτοια ποιότητα νέους που πάνε έξω και διαπρέπουν. Ναι, αυτό θέλετε να αλλάξετε. Δηλαδή. Να το συζητήσουμε. Στο ευχαρίστω γιατί είμαι και εκπαιδευτικό και στην Επιτροπή Μορφωτικών Υποθέσεων Αντιπρόεδρο. Ευχαρίστω να το συζητήσουμε. Είναι λοιπόν μια άσχημη κοινωνική κατάσταση. Το ζητούμενο είναι πώς θα την ανατρέψουμε. Πώς θα την αναστρέψουμε προς το θετικότερο. Αυτό είναι το ζητούμενο. Δεν είναι η διαπίστωση. Η διαπίστωση είναι κοινή. Δεν νομίζω ότι θα υπάρχει κόμμα που να πει δεν συμβαίνει αυτό. Απλούστατα θα υπάρχουν κόμματα που θα πούν φταίνουν τα δύο τελευταία χρόνια του ΣΥΡΙΖΑ που το φέραν αυτό, αλλά οι μετρήσεις έχουν γίνει και προηγουμένως και δεν αποδείχνει κάτι τέτοιο. Δεν έχω αυτή την άποψη, αλλά θα σας πω ότι όλες αυτές οι ρυθμίσεις που γίνονται τώρα, παραδείγματος χάρη για τα μπλοκάκια, είτε η προειδοποίηση για 1.200.000 φορολογούμενους ώστε να τους γίνουν έλεγχοι κτλ., δεν είναι προς την κατεύθυνση να βοηθήσει να ανέβει το επίπεδο. Να σας απαντήσω. Έτσι. Το να ελεγχθούν οι φορολογούμενοι που δεν έχουν αποδώσει το φόρο, δεν ξέρω αν μπορούμε να το κρίνουμε αρνητικό, αλλά μπορούμε να κατηγοριοποιήσουμε φορολογούμενους που είναι η μισθωτή εργασία ή ο άνεργος που δεν μπορεί να αποδώσει το φόρο ή ο φορολογούμενος που έχει την επιχείρηση που δηλώνει ότι καταραίει, αλλά ο ίδιος έχει καταθέσει στο εξωτερικό. Αυτή είναι άλλη περίπτωση φορολογούμενο. Δεν πρέπει όλους να τους βάζουμε στην ίδια κατηγορία. Είναι όμως ένα μεγάλο κομμάτι του ελληνικού λαού που πλέον δεν έχει. Που δυσκολεύεται να το αποκριθεί. Και χειροτερεύει όμως η κατάστασή του. Αυτό είναι το. Και ειλικρινά δεν έχει μέσα να δει ένα φως. Δεν έχει να δει ένα φως ότι κάτι στον ορίζοντα υπάρχει. Θα πω ότι τα δύο χρόνια λύσαμε προβλήματα. Είμαι από αυτούς που θα πω ότι μέσα στα δύο χρόνια η ανεργία ποσοστά διαπιστώθηκε και καταγράφηκε. Στις αρχές του 2015 ήταν 27%, τώρα πήγε στα 23%. Όχι με εξαιρετικές σχέσεις εργασίας. Οι Ερστάτοι, όλοι αυτοί που κύριοι που κάνουν τις μετρήσεις, γιατί δεν μας λένε αναλυτικά πόσοι είναι με μια μέρα δουλειά τη εβδομάδα. Σας το είπα εγώ προηγουμένως. Δηλαδή μπορεί να είναι λιγότεροι εργαζόμενοι. Και πώς θα το πει αυτό σε αναπτυχτικές εργασίες. Αν έχω το λόγο. Δεν ξέρω αν τελειώσατε. Όχι, όχι, εσείς. Αν ολοκληρώσατε. Εγώ τι θέλω να πω. Το ότι η ανεργία βελτιώθηκε από το 27 στο 23, κανένας δεν ισχυρίζεται ότι βελτιώθηκαν και οι σχέσεις εργασίας. Ναι, αλλά θέλω να ακούσω. Η ανατροπή έγινε το σχέση εργασίας μέσα στα 7 χρόνια. Με τα μνημόνια. Η ανατροπή έγινε και γίνεται σταδιακά. Και εμείς προσπαθούμε να την ανατρέψουμε αυτή την ανατροπή των σταθερών σχέσεων εργασίας. Και περιμένω να ακούσω και κυρίως από την αξιωματική αντιπολίτευση την άποψή της επ' αυτού. Αν συμφωνεί δηλαδή με τη μερική απασχόληση, αν συμφωνεί με τις ελαστικές σχέσεις εργασίας.
ότι όλα αυτά έχουν είναι, ναι, μήπως είναι, δεν είναι εφεύρεση, ελληνική εφεύρεση είναι ή επιβολή των μνημονίων. Αυτή είναι εφεύρεση του καπιταλισμού, του σύγχρονου καπιταλισμού και της εφαρμογής και της πιο σκληρής εφαρμογής που είναι τα μνημόνια που εφαρμόζονται στη χώρα μας αυτή τη στιγμή. Ανατρέπονται αυτά, αυτό είναι το θέμα. Αν δεν τα ανατρέψουμε, θα καταγράφουμε και με την όποια επόμενη κυβέρνηση την ίδια κοινωνική κατάσταση. Μια συντριπτική πλειοψηφία φτώχειας και μια ελίτ που εδώ θα δηλώνει επιχειρηματίας υποκατάρρευση και δώστε μου δάνεια δηλώνοντας ως εγγύηση αέρα, τα ακούσατε αυτά εκεί είναι γραμμένα, ενώ θα έχει τα χρήματά του στο αυτό εξωτερικό. Είναι μια μειοψηφία. Ακριβώς. Μα εκεί οδεύουμε. Ο μεγάλος κόσμος είναι. Ο μεγάλος κόσμος υποθέτει. Εδώ να κάνει για το λάσμα, το θέσα το θέμα, σαν κυβέρνηση, να έχετε περιοριστεί στο Μαρινόπουλο, ενώ είναι χιλιάδες Μαρινόπουλοι, μικρότερη μαγαζιά, εκεί κανείς δεν έκλαψε για αυτούς. Για όλους δεν ενδιαφέρθηκε. Επομένως, δεν είδαμε, όπως επίσης, για το δόλο. Εντάξει, μια επιχείρηση σε πες έξω. Πόσες μικρές εφημερίδες άλλες έχουν κλείσει ελευθεροτυπία, κανείς δεν έκλαψε. Ή πόσες επαρχιακές υπάρχουν. Πολλές. Όμως εκεί κανείς δεν μιλάει. Όχι πόσο. Μπορούμε για όλες να μιλήσουμε. Υπάρχει το αναπτυξιακό νομοσχέδιο. Ό,τι θα γίνει στο ένα, πρέπει να γίνει για όλους. Για όλους. Ασφαλώς για όλους. Κανένας δεν μιλάει επιλεκτικά, κύριε Κούρη. Προλάβουμε να κάνουμε και εμείς. Ασφαλώς, κύριος Γιακουμάτος, λοιπόν, που, για να προλάβει, αλλά ξεκινήσαμε από εσάς έστω και για τα δικά σας θέματα της Νέας Δημοκρατίας. Οπότε... Δεν είπαμε και τίποτα και εκεί. Αστιάκια. Ακούστε. Εγώ τι πιστεύω. Είπε εδώ ο συνάρφος, ο καλός συνάρφος, ότι ο καπιταλισμός, οι πρώην κυβερνήσεις, είναι η καλύτερη μαθητευόμενη μάγη του καπιταλισμού. Δύο χρόνια έκανε για τον καπιταλισμό τόσα ο Τσίπρας που δεν το έκανε δεξιά ούτε σε 50 χρόνια. Δεν απερνάγανε. Και έρχονται τώρα και συμβαίνει... Σας βοήθησε επομένως. Σας βοήθησε. Εμένα όχι. Γιατί... Το λαό θα πάω και εκεί. Άρα έκανε σε 2 χρόνια. Αλλά και 20 να περάσουν θα λένε ότι φταίγανε οι χθεσινοί. Δεν φταίμε εμείς. Οι κυβερνάνε 2 χρόνια. Και σαν 2 χρόνια καταφέρανε και έφερε σαν προτέρημα για την ενεργεία της ΠΕΙΑ 23. Δεν είναι τροπή να το λέμε αυτό. Προσέξτε. Σήμερα ένα εκατομμύριο. Να σας πω. Διέκοψε, αλλά είπε ότι θα πει 23. Δεν υπάρχει μεγαλύτερο ψέμα. Να σου πω γιατί. Οι υπηρεσίες το καταγράφουν. Να σου πω γιατί. Οι εργάνικοι ρυθμοί. Να σου πω γιατί. Να ολοκληρώσω μία από αυτά. Οι Σουηδοί του κόβουν μια λέξη και κάνουν ολοκλήρωση. Άφησα την μπορώ να ολοκληρώσω. 1 εκατομμύριο Έλληνες. Δεν λέω το 200 άνεργοι. 1 εκατομμύριο άνεργοι, εργαζόμενοι έχουν πάνω από 6 μήνες να πληρωθούν. Έτσι. 1 εκατομμύριο. 450.000 εργαζόμενοι παίρνουν από 100. Μέχρι 400 ευρώ και 430.000 παιδιά φύγανε στο εξωτερικό. Αυτοί είναι οι δείκτες ανεργίας. Αυτοί είναι οι πραγματικοί. Και πάμε τώρα στη φτωχοποίηση. Βέβαια υπήρχαν αυτοί οι δείκτες στο ίδιο επίπεδο που σας ήταν η κυβέρνηση εσείς. Ήδη οι δείκτες υπήρχαν. Όχι. Έχουν επιδεινωθεί πάρα πολύ. Έχουν επιδεινωθεί πάρα πολύ. Στο 27 ήταν και η διακοπή. Ήταν στο 27. Έχει επιδεινωθεί πάρα πολύ. Μα σου λέω το 27 πήγε με τον Μανάωρο. Και επίσης μην ξεχνάτε ότι εσείς φέρατε την ανατροπή των σχέσεων. Την ανατροπή των σχέσεων. Εμείς κρυθήκαμε. Εμείς δεν είμαστε αριστεροί. Δεν πάνε εδώ. Μα ήρθαν εδώ με τα βαϊόν και κλάδων να μας φέρουν την ανάσταση και πέραν το δάνατο. Αυτό είναι για την εργασία. Πάμε για τη φτωχοποίηση. Εγώ απορώ με μερικούς που δεν καταλαβαίνουν αφελείς την ιδεολογία και το στίγμα το πολιτικό του ΣΥΡΙΖΑ. Τι είναι. Φτώχεια θέλει. Θέλει για φτώχεια για ό,τι θέλει. Όλοι οι νόμοι του είναι μέχρι 15.000, δηλαδή μέχρι 1.100 ευρώ που λέτε για 10.000. Όλοι οι νόμοι. Δηλαδή πάρε ελεύθερο επαγγελματία. Έβγαλε μέχρι 15.000. Κάτι γίνεται. Έβγαλε πάνω από 15, σκόβει το λαρίγκι. Έβγαλε 30.000. Για δέστε τα μέτρα. Αυτό άρα ναι. Είναι συνειδητή ιδεολογική πολιτική πράξη του ΣΥΡΙΖΑ να οδηγήσει τον λαό στη φτωχοποίηση. Δεν θέλει αυτό. Δηλαδή, ναι, θέλει να το κάνει ή το θέλει. Όχι, θέλει. Έχει άδεια επιλογή. Άδεια επιλογή. Η ιδεολογία τη είναι αυτή. Η ιδεολογία τη είναι να γίνουμε όλοι. Ποια είναι όμω, κύριε Κουμάτο. Όρισε. Η δική σα ιδεολογία ποια είναι. Να στην πότα θέλει. Εγώ σου ρωτά τι για τον ΣΥΡΙΖΑ μιλάμε. Ιδεολογία. Το πάνε συνειδητά. Μην την αφαιρείς Έλληνες. Το πάει συνειδητά στην φτωχοποίηση. Από το 25% πήγε 43%. Θα πάει στο 70%. Αυτός είναι ο στόχος. Διότι ποντάρει στον ανθρώπινο πόνο να το θεραπεύσει. Αυτό μπορεί. Να είσαι φτωχός, να σε πάει.
στο κοινωνικό σύντιο, στο κοινωνικό πατρίδιο, να σου δώσει φιλοδόνημα. Και τι θα κερδίσει. Και θα κερδίσει. Μα και απευθύνεται. Μα γιατί θα κερδίσει όμως. Σε μια κοινωνία ευνοούμενη, σε μια κοινωνία που είναι πετυχημένη. Δεν έχουν θέσει. Στον επόμενο δώσατε. Δηλαδή μισή την κοινωνία. Μισή την κοινωνία. Δώσατε κοινωνία ευνοούμενη, ευτυχή και επιτυχημένη. Όχι, παραδώσαμε και φτώχεια, ακούστε, και φτώχεια και ανεργία. Αλλά αυτό το χάλι όχι. Μα σας ξαναλέω. Αυτό το χάλι όχι. Τέτοιο χάλι δεν ξαναγίνει. Πείτε μου συγκεκριμένα. Έχουν γεμίσει τα κοινωνικά παντοπολία, τα κοινωνικά σίτια, τα κοινωνικά φαρμακεία. Πότε υπήρχαν τόσα πολλά. Ποτέ. Ας είναι καλά η αριστερά που ο κόσμος είπε το ψωμί ψωμάκι. Μάλιστα. Το ψωμί ψωμάκι. Στον και επόμενο γύρο όμως δεν θα μας πείτε πάλι για την αριστερά, θα μας πείτε για ότι τώρα... είναι η Νέα Δημοκρατία. Όχι, και αφήστε με να πάω στον κύριο Πανταζή. Δεν σκέφτε η αριστερά. Λέω για τη συγκεκριμένη αριστερά. Και να σου πει, υπάρχει άλλη αριστερά, ποια άλλη αριστερά είναι. Υπάρχει και το κουκουέ το οποίο είναι ορθόδοξο. Όχι, εκεί είναι άποψή του. Τι λέει στο λαό, ψηφίζετε, δεν ψηφίζετε. Εδώ είπατε ψέματα. Συνεργαστήκατε με τον κουκουέ. Δεν συνεργαστήκατε με τον 89. Είπα, με δύο φλωράκια. Δεν κάτσατε με τα γιουβαρλάκια. Για λόγους της πατρίδας θα συνεργαστούμε και με τον διάολο. Αρκεί να σωθεί η πατρίδα. Ωραία. Ο κύριος Πανταζής. Κοιτάξτε κύριε Κουτζάνη, το ζήτημα της εργασίας είναι πραγματικά πολύ σύνθετο. Και δεν έχει να κάνει μόνο με κάποιους δείκτες πόσο ανέβη και πόσο έπεσε. Έχει να κάνει με το πόσο είναι το ποσοστό της απασχόλησης. Πόσοι είναι οι νέοι άνθρωποι που έχουν φύγει στο εξωτερικό. Πόσο αμείβεται η απασχόληση. Δυστυχώς λοιπόν όλοι αυτοί οι δείκτες την τελευταία διετία χειροτερεύουν και ήταν ήδη αρκετά χαμηλά, ειδικά στην Ελλάδα της κρίσης και στην Ελλάδα των μνημονίων. Να το παραδεχτούμε αυτό το πράγμα. Λοιπόν, χαμηλά στην Ελλάδα σήμερα. Πόσο ήταν αυτό, τι εννοώ κύριε Κουρή. Στην Ελλάδα σήμερα το 55% με βάση το ΕΡΓΑΝ. Το ΕΡΓΑΝ είναι νομοθέτημα ΠΑΣΟΚ. Για να αποτυπώνεται όρη ροή απασχόλησης και να γιατί το βλέπει δεν ο καθένας. Ναι, ξεχωριστά. Πώς είναι. 55% της απασχόλησης στην Ελλάδα είναι με ευέλικτη μορφή. Δηλαδή, μία ώρα τη βδομάδα, μία μέρα την εβδομάδα. Αυτό είναι. Ανεξαρτήτως της αμοιβής. Και όποιος καταγράφει. Επομένως, δεν μπορεί να λέει 27 είναι 26 λέω, η ανεργία. Η ανεργία όμως ως στατιστικό μέγεθος μετρέται λέγοντας ότι πόσοι απασχολούνται. Είτε μία ώρα. Αν είναι μία ώρα, είτε μία εβδομάδα. Εκεί είναι πλαστή εικόνα. Είναι πλαστή εικόνα αυτή τώρα. Αν μου επιτρέπετε, μπορούμε να το εξειδικεύσουμε και να το δούμε για να δούμε αν βελτιώνεται. Για να βρούμε λύσεις, κύριε Μιχαλή, προφανώς πρέπει να κάνουμε ολόκληρη ανάλυση αυτό. Σωστά. Το ζήτημα όμως σήμερα είναι το εξής. Ότι έχουμε να κάνουμε μπροστά μας μία αξιολόγηση. Και θεωρώ ότι πρέπει να ξεκινήσουμε από αυτό, κύριε Κούρη. Μία αξιολόγηση η οποία ακόμα να τελειώσει. Συνεχίζεται η αβεβαιότητα. Συνεχίζεται η ανασφάλεια. Αυτό αποτελεί καταστροφή για την αγορά και την οικονομία. Και την έκφραση καταστροφή για την αγορά και την οικονομία τη χρησιμοποίησε ο Υπουργός Οικονομικών της κυβέρνησης. Πριν ένα εξάμεινο μας είπε ότι αν δεν κλείσει αξιολόγηση μέχρι το Δεκέμβριο, να, είναι καταστροφή για την αγορά, καταστροφή για την οικονομία. Έχουμε φτάσει τέλη Γενάρη. Έχουμε φτάσει τέλη Γενάρη. Έχουμε φτάσει τέλη Γενάρη. Δεν ξέρουμε, επισήμως δεν υπάρχει καμία εξέλιξη κλεισίματος αξιολόγησης. Και εδώ πέρα θα πρέπει να ξεκαθαρίσουμε και το εξής. Ότι η κυβέρνηση θα οδηγηθεί για μια ακόμη φορά σε μια συνθηκολόγηση. Θα μας πει ότι διαπραγματεύτηκε. Όπως διαπραγματευόταν το πρώτο εξάμεινο του 2015 για να φτάσουμε στα δημοψηφίσματα και στη μνημονιάρα. Όπως διαπραγματευόταν για τις συντάξεις για να φτάσουμε στην περικοπή του ΕΚΑΣ. Και τώρα διαπραγματεύεται για να μας πει ότι θα τα δεχτεί όλα. Αν είναι τα δεχτεί, θα τα δεχόσασταν 6 μήνες πριν. Η αγορά, η οικονομία, οι Έλληνες πολίτες δεν αντέχουν άλλο. Γιατί κύριε Μιχελή μου, έτσι, που είστε πραγματικά ένας άνθρωπος εξαιρετικός, και δεν έχω κανένα πρόβλημα να το πω, δεν μπορείτε να κοιτάξετε την κάμερα αυτή τη στιγμή και να πείτε ευθέως στους τηλεθεατές ότι εσείς ως βουλευτής του Ελληνικού Κοινοβουλίου της Πλειοψηφίας δεν θα ψηφίσετε αύριο μείωση του αφορολόγητου και δεν θα ψηφίσετε αύριο περαιτέρω περικοπή συντάξεων μέσω της προσωπικής διαφοράς. Το κόμμα δεν το ξέρετε αυτά και δεν μπορείτε να δεσμευτείτε. Το κόμμα σας θα έκανε τη μεγαλύτερη δημοσιονομική προσαρμογή που υπήρξε στα χώρια της κρίσης ύψους 30 δισεκατομμυρίων ευρώ κληρονομιά του κυρίου Καραμαλή. Συγκυβερνήσαμε λοιπόν δύο χρόνια μετά. Άλλο σας ρώτησα. Και παραδώσαμε πρωτογενές πλεόνασμα στην κυβέρνηση. Μάλιστα. Παραδώσαμε φτώχεια. Δεν μου απαντάτε. Τι δεν καταλάβατε. Σας ρώτησα, θα τα ψηφίσετε. Όχι βέβαια. Αν απαιτηθούν οι 180 ψήφοι. Το ξεκαθαρίσαμε αυτό. Θα το ξεκαθαρίσαμε και όταν ψηφίσαμε το μνημόνιο του 2015.
Το ξεκαθαρίσαμε. Ούτε μειώσει μισθών, ούτε μειώσει συντάξεων. Ο κύριος Γιακουμάτος μεταφέροντας στη Νέα Δημοκρατία λέει και εκείνος κατηγορηματικά. Είναι απόλυτο. Απόλυτο. Είναι απόλυτο. Ωραία, το κρατάω αυτό. Επιτρέψτε μου να πω. Αν ο Σόμπλε το απαιτήσει, τι. Αν ο Σόμπλε το απαιτήσει. Τι απαιτήσει. Απαιτήσει, ποιο Σόμπλε. Δεν έχω σπίσει συντάξει, θα ξέρω, δεν πάει άλλο. Ναι, ναι. Δεν πάει άλλο. Αυτό δεν κυβερνάει. Δεν πάει. Ποιο ο Σόμπλε. Κάτι να πάμε όμω και στον Πάτρα. Α πάμε στο. Εγώ τι σχέση έχω με τη Γερμανία. Θα αποφασίσει. Δεν είστε αρχηγό εσεί. Δεν είστε αρχηγό εσεί. Ότι η Νέα Δημοκρατία Περτέρα και Περμάρε δεν ψηφίζει τρίτο μνημείο, τέταρτο μνημόνιο. Κύριε Πάτρα. Θα ζητάμε εκλογέ. Να αλλάξει κυβέρνηση. Θα το πούμε στον επόμενο γύρο. Αλλά όχι να πούμε αυτό το. Άλλο μνημόνιο. Αρκετά. Θα το υπογράψετε εσεί. Με τον κύριο. Μόνο κερδίζει εκλογές. Θα το δούμε αμέσως μετά. Κύριε Πάτρα. Θα ξαναχάσουμε. Άκουσα πολύ ενδιαφέροντα πράγματα. Όμως πραγματικά έχω ορισμένες απορίες οι οποίες δεν ξέρω αν μπορούν να επιληθούν. Μιλάμε για μεταρρυθμίσεις. Ποιες μεταρρυθμίσεις ακριβώς έγιναν? Απολύθηκαν οι αργόμισθοι από το δημόσιο? Υπάρχουν συντάξεις διπλές και τριπλές οι οποίες έχουν συγχωνευτεί σε μία με σύνολο τα 1.500 ευρώ. Πώς θα εξασφαλίσει χρήματα αυτή η χώρα? Έχουμε οδηγηθεί στον όλεθρο. Μιλάμε για μείωση της ανεργίας. Ποια θεωρεί μείωση ο αγαπητός συνάδελφος? Ότι οι νέοι φεύγουν για το εξωτερικό? Βέβαια, αφού μειώνονται οι άνθρωποι, μειώνεται και η ανεργία. Σωστό και αυτό. Και η Ένωση Κεντρών τι προτείνει? Γιατί μόνιμα εκλογές ζητάει. Η Ένωση Κεντρών προτείνει επενδύσεις και μία οικουμενική κυβέρνηση για να μπορέσουν να έρθουν επιτέλους αυτές οι επενδύσεις. Γιατί οι επενδύσεις δεν έρχονται με 153 βουλευτές. Όταν η κυβέρνηση είναι έτοιμη ανά πάσα στιγμή να καταρρεύσει, όταν ο κύριος Καμένος δηλώνει στον Αρχιεπίσκοπο ότι ανά πάσα στιγμή, όποια στιγμή μου το ζητήσεις, ρίχνω την κυβέρνηση, ακούγοντάς τα επενδυτές αυτά, μπορούν να έρθουν να επενδύσουν τα χρήματά σου στη χώρα. Τους δίνουμε κάποιο κίνητρο για να το κάνουν. Ναι, εσείς δεν βάζετε όρους για να μπείτε στην κυβέρνηση. Εμείς έχουμε 9 σημεία τα οποία με οποιαδήποτε κυβέρνηση. Υπάρχει, γιατί μας έχουν κατηγορήσει, μας έχουν λιδωρήσει ότι πηγαίνουμε με το ΣΥΡΙΖΑ, ότι μία πηγαίνουμε με το ΣΥΡΙΖΑ, μία πηγαίνουμε με τη Νέα Δημοκρατία. Δεν ισχύει τίποτα από αυτά. Εμείς έχουμε τις θέσεις που έχουμε, οι οποίες λένε ότι οι αργόμισθοι θα πρέπει να εκτοπιστούν, η συγχώνευση των διπλών και των τριπλών συντάξεων σε μία. Αν έχουν πληρώσει. Κατάργηση της συντάξης των πλουσίων. Οι άνθρωποι που έχουν πληρώσει τις φορές, κύριε Γουρή. Ναι. Έχουν πληρώσει τις φορές. Αλλά αυτή τη στιγμή η χώρα καταραίει. Αυτός που μαζεύει φαγητά από τα σκουπίδια, ψάχνει να βρει να φάει από τα σκουπίδια και παίρνει 300 ευρώ μισθό και 400 ευρώ μισθό, πώς θα επιζήσει? Μήπως είναι λαϊκίστικο αυτό? Όχι, δεν είναι λαϊκίστικο, είναι μια πραγματικότητα. Έχετε βγει στους δρόμους. Όχι, όχι για τους δρόμους. Λέω αυτό που ζητάει. Εγώ προσωπικά. Να έρθουν επενδύσεις. Και ως στέλεχος της Ένωσης Κεντρών και μέχρι πρότινος το έχω ζήσει αυτό, το έχω βιώσει. Ναι. Έχω δει ανθρώπους να μαζεύουν από τα σκουπίδια να φάνε γιατί δεν έχουν να φάνε. Είναι γεγονός αυτό. Γιατί οι φόροι τους έχουν εκμηδενήσει στην κυριολεξία. Τι πρέπει να κάνουν αυτοί οι άνθρωποι, πώς πρέπει να αντιμετωπίσουν την επιβίωσή τους? Πρώτα πρέπει να το δουν οι έξω, αυτοί που έχουν πάρει το ραβδί και λένε αυτά θα κάνετε. Οι έξω έχουν το δικό τους πρόγραμμα και το επιβάλλουν. Εξυπηρετούν τα δικά τους συμφέροντα. Μπορούμε να τους πούμε όχι. Μπορούμε να κάνουμε μεταρρυθμίσεις με την αφαίρεση των παθογενειών. Μάλιστα. Λοιπόν, πρέπει να πάμε σε σύντομο διάλειμμα και ξαναρχόμαστε σε λίγο, κυρίες και κύριοι.